Και παραπέμπει στο Βούλγαρο φίλο του που η μαρτυρία του βοήθησε στην εξιχνίαση της δολοφονίας. Από τις κλειστές φυλακές Κέρκυρας, από όπου βγαίνει από την απομόνωση μόνο για λίγα λεπτά, ο 27χρονος Σάββας μιλάει στον Α για πρώτη φορά μετά τη σύλληψή του για την ανατριχιαστική δολοφονία του παιδιού του. Σε ρωτάω σαν Σάββα, είσαι αθώος? Λες ότι είσαι αθώος? Ναι. Θα το αποδείξεις? Γιατί η μητέρα λέει ότι εσύ είσαι υπεύθυνος για ό,τι έχει γίνει. Ο Νίκη λέει ότι εσύ είπες ότι κάτι κακό συνέβη και έκανες ό,τι έκανες από εκεί και πέρα. Τι λέει για όλα αυτά? Και αυτό του Νίκη τι έγινε, δεν το βρήκανε? Είναι στη Βουλγαρία. Όταν το βρούνε θα τα μάθουνε όλα. Στο τηλέφωνο ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει. Ναι, κατηγορείσαι για ένα έγκλημα το οποίο δεν έχει προηγούμενο. Δεν έχεις κάτι να πεις γι' αυτό? Εσύ είπα ότι αυτά που λένε μαλακίες. Αμετανόητος ο κατηγορούμενος για παιδοκτονία 27χρονος όχι μόνο δεν ζητάει συγγνώμη, αλλά υποδεικνύει το φίλο του Νικολάη ως τον άνθρωπο που, όπως λέει, γνωρίζει τι απέγινε το άψυχο σώμα του 4χρονου κοριτσιού. Θα βρεθεί το σώμα της μικρής? Αυτό δεν μπορώ να το πω, πρέπει να βρεθεί ο Νικολάη. Αυτός το έχει κάνει, λες εσύ? Όχι, δεν το έκανε. Τόσο, μα έχει και αυτός μεγάλο. Τέλος πάντων, θα τα πούμε άλλη φορά. Ο 27χρονος κατηγορούμενος, παρά το πλήθος των στοιχείων αλλά και την κατάθεσή του που οδήγησαν στη σύλληψή του, αρνείται στη συνέντευξή του στον Α από τις φυλακές της Κέρκυρας την ενοχή του και υποστηρίζει ότι τις επόμενες ημέρες θα μάθουμε τι πραγματικά έχει συμβεί. Ενώ στην ερώτησή μου ποιος σκότωσε την Άννη, απαντά μονολεκτικά κανένας. Τι θέλει να πεις μέσω του Α? Τι να πω, ότι μαλακίες λένε. Δηλαδή? Δεν το έτσι. Εγώ ούτε καν ξέρω τι λένε. Δεν το έχεις σκοτώσει εσύ το παιδί? Όχι. Ποιος το σκότωσε το παιδί? Κανένα. Ο κατηγορούμενος για τη δολοφονία της Άννης, σύμφωνα με τους σοφρονιστικούς, είναι σε καλή κατάσταση, αλλά εξακολουθεί να κρατείται υπό αυστηρή φύλαξη, σε απομόνωση μακριά από τους υπόλοιπους κρατούμενους για την αποφυγή διενέξεων. Στη φυλακή πώς είσαι? Καλά είμαι, ναι. Δεν σε έχει ενοχλήσει κανείς? Όχι. Σε προσέχουνε οι δεσμοφύλακες? Μάλιστα. Σε ευχαριστώ για τη συνέντευξη. Στην Αγγελική Νικολούλη και στην εκπομπή Φως στο Τούνελ μίλησε η μητέρα της Άννη λίγο πριν οδηγηθεί στις φυλακές. Περιγράφει πώς έμαθε για την εξαφάνιση της κόρης της. Θα ακούσουμε και τι υποστήριζε ο παιδοκτόνος για να αποπροσανατολίσει τις έρευνες. Το Φως στο Τούνελ καθήλωσε τους τηλεθεατές παρουσιάζοντας το παρασκήνιο του άγριου εγκλήματος που κυριολεκτικά πάγωσε την κοινή γνώμη. Είχα καταλάβει την περασμένη Παρασκευή από την πορεία της έρευνας ότι αυτός ο άνθρωπος κάτι κακό έκανε σε εκείνο το διαμέρισμα της Μιχαήλ Βότα στο παιδί του και μάλλον το εξαφάνισε. Λίγα λεπτά πριν οδηγηθεί στις φυλακές Ελαιώνα, η μητέρα της Άννη μίλησε στην Αγγελική Νικολούλη. Δεν είμαι καλά. Το ξέρω. Το περίμενες όλο αυτό, Δήμητρα? Όχι. Δεν κατάλαβες κάτι μετά την εκπομπή που είδαμε ότι κάτι κακό της έχει κάνει? Εγώ δεν μπορούσα να σου το πω ανοιχτά, αλλά φάνηκε αυτό. Όχι, δεν έκλαιγε μαζί μου. Εκεί να μείνει για πάντα αυτό. Το παιδί το ξέρεις ότι μπορεί και να μην βρεθεί ποτέ. Δεν θέλω μόνο να μ' αφήσω να πω να της κάνω τα 40 μέρες και κουτάει. Χωρίς να προχωρεί, με τη φωνή μου. Ζητάω συγγνώμη στο κοριτσάκι μου, τίποτα άλλο. Έχεις καταλάβει και τα δικά σου τα λάθη, Δήμητρα, τώρα έτσι όπως εξελίχθηκε η ιστορία? Ναι. Αυτό είναι που το πίστευα, γιατί κάτι πάει στη μάνα του και αυτά. Αυτό είναι το λάθος. Που του έδειξε εμπιστοσύνη, Ναι. Δεν νόμιζα γιατί ένας πατέρας μπορεί να κάνει τίποτα. Θες να πω κάτι κι εγώ στον κόσμο την Παρασκευή? Να μην αφήνουν τα παιδιά τους ποτέ, ούτε ένα λεπτό. Και όταν μια μητέρα δεν νιώθει όριμη για να γίνει μάνα, καλύτερα να μην γίνεται. Ναι, ακριβώς. Ξέρεις, υπάρχει και η υπόνοια, μην τυχόν να αυτοκτονήσει, μην τυχόν του κάνουν κακό μέσα στη φυλακή. Να το κάνουν. Δεν θέλω να το βλέπουν τα μάτια μου. Να το κάνουν ό,τι θέλουν. Ό,τι νομίζουν γιατί χρειάζεται να το κάνουν. Δεν θέλω να το ξαναδώ ποτέ στη ζωή μου.
Η Αγγελική Νικολούλη είχε καταφέρει να αποσπάσει από τη μητέρα τη μαρτυρία για την ύπαρξη ενός ακόμη προσώπου κλειδί, του Νίκη. Αυτό τάραξε τον παιδοκτόνο που βιάστηκε να επικοινωνήσει με τη δημοσιογράφο με στόχο να την αποπροσανατολίσει. Έχει γίνει λίγο μπέρδεμα τώρα, η Δήμητρα μάλλον δεν με κατάλαβε καλά. Ο Νίκη δεν ήταν στο σπίτι αυτή την ημέρα. Μπορείς να με βοηθήσει να βρω τον Νίκη. Και αν δεν θέλει να μου δώσει το τηλέφωνο του Νίκη, να μας πάρει ο Νίκη εδώ να τον ρωτήσω δύο πραγματάκια. Σαν εθελοντής, όπως χάθηκε ένα παιδί του φίλου του χάθηκε. Η συνομιλία σοκάρει. Ο φερόμενος παιδοκτόνος μιλάει για αγάπη και ευθύνες. Παίρνω όλη την ευθύνη επάνω μου, ό,τι και να έχει γίνει. Επειδή η Δήμητρα δεν φταίει για τίποτα, γιατί δεν ήταν εδώ. Το παιδί το άφησε σε μένα. Το παιδί μου έδειξε αγάπη τα λοιπά και αυτά, και αυτή την ημέρα τα είχα αφήσει στην πόρτα τα παιδιά εγώ.